Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Ποιος είναι ο αγαπημένος Άγιος του καλοκαιριού? Είναι ο Άγιος Παντελεήμων. Χωρίς να θέλουμε να αδικήσουμε κάποιον άλλο Άγιο ή Αγία που η μνήμη τους γιορτάζεται τώρα το καλοκαίρι, ο Άγιος Παντελεήμων αναμφίβολα κατέχει μια περίοπτη θέση στο εορτολόγιο της πιο όμορφης εποχής του χρόνου. Και μόνο στο άκουσμα του ονόματός του, ο Ορθόδοξος Χριστιανός αισθάνεται ρίγη ελπίδας, χαράς και συγκίνησης στην καρδιά. Ελεεί τους πάντες. Δεν είναι τυχαίο που οι γιορτές και τα πανηγύρια του καλοκαιριού ταυτίζονται με τις πιο όμορφες και γλυκές αναμνήσεις των παιδικών μας χρόνων. Ούτε ότι η πιο μεγάλη εκκλησία στην Ελλάδα φέρει το όνομά του. Αλλά και πολλές άλλες εκκλησίες και εξοκλήσια ταπεινά είναι αφιερωμένα στη μνήμη του και στολίζουν τις πλαγιές των βουνών, τα λιόφυτα, είναι χτισμένα μέσα σε ραματιές, κοντά σε πηγές με τροχούμενο νερό και άλλα. Είναι το όνομα του αγαπημένου μας Αγίου, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρα και Ιαματικού Παντελεήμονος. Ο Άγιος Παντελεήμων καταγόταν από την Νικομίδια της Μικράς Ασίας. Έζησε και μαρτύρησε στα χρόνια του Μαξιμιανού. Το προτερό του όνομα ήταν Παντολέων και προερχόταν από εύπορη οικογένεια της πόλης. Ο πατέρας του ήταν εθνικός, ειδωλολάτρης, ενώ η μητέρα του Εβούλη είχε ασπαστεί τον χριστιανισμό. Η ίδια τιμάται ως Αγία και άρχισε να του μιλά για τον χριστιανισμό ήδη σε πολύ μικρή ηλικία. Όμως δεν πρόλαβε να ζήσει πολύ με τον Παντολέοντα, αφού έφυγε από τη ζωή όσο ο γιος της ήταν σε πολύ νεαρή ηλικία. Ο Παντελεήμων εκπαιδεύτηκε στην ιατρική και κατεχύθηκε στη χριστιανική πίστη από τον πρεσβύτερο Ερμόλαο, ιερέα της εκκλησίας της Νικομίδιας. Ο ίδιος διακρίθηκε και για τη ρητορία του. Οι σχέσεις μάλιστα της οικογένειάς του με το παλάτι ήταν πολύ καλές και σύντομα θα τον έφερναν ως γιατρό στην αυλή του αυτοκράτορα Διοκλητιανού. Ο Παντελεήμων όμως τελικά ασπάστηκε τον χριστιανισμό. Η μεταστροφή αυτή συνέβη μετά από γνωριμία με τον Άγιο Ερμόλαο, την εποχή ενός διωγμού κατά των χριστιανών και από το εξής θαυμαστό γεγονός. Προχωρούσε ο Άγιος προβληματισμένος μετά τη συνάντησή του με τον Άγιο Ερμόλαο και αντίκρισε ένα παιδί να κοίταται νεκρό και δίπλα του μια οχιά κλουριασμένη. Τότε σκέφτηκε, αν όντως υπάρχει Θεός, ας κάνει κάτι. Αμέσως το πεδίο αναστήθηκε και η οχιά έσκασε σαν μπαλόνι. Ο Άγιος Ερμόλαος ήξερε για τον Παντολέοντα, αφού ήταν πνευματικός της μητέρας του όσο εκείνη ζούσε. Λίγο αργότερα θα βαπτιστεί χριστιανός μυστικά και θα προσπαθήσει να πείσει τον πατέρα του να γίνει και αυτός, όπως και συνέβη με ένα θαύμα που ο ίδιος έκανε. Ο πατέρας του μετά από λίγο διάστημα πέθανε, με αποτέλεσμα να κληρονομήσει μεγάλη περιουσία, την οποία έδωσε για να βοηθήσει τους φτωχούς και να προσφέρει τις ιατρικές υπηρεσίες του χωρίς χρέωση σε όποιον δεν είχε την οικονομική δυνατότητα να ανταπεξέλθει. Πράγματι, ένα χάρισμα που ο Θεός έχει πρικήσει τους Αγίους του είναι η αφιλοκέρδεια. Η εκκλησία τους ονομάζαν Αργύρους γιατί χορηγούσαν την ιατρική τους βοήθεια αφιλοκερδώς. Δεν έπαιρναν ποτέ χρήματα. Το πνευματικό τους κεφάλαιο ήταν η αγάπη προς τον πάσχοντα συνάνθρωπο και εφάρμοζαν το Λόγο του Θεού σε όλες τις διαστάσεις. Όταν ο Κύριος απέστειλε τους μαθητές του να κηρύξουν το Ευαγγέλιο πάση τη κτήση, τους είπε: «Ασθενούντας θεραπεύεται, λεπρούς καθαρίζετε, νεκρούς εγείρετε, δαιμόνια εκβάλλετε, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν δώτε. Μη κτήσιστε χρυσών, μη δε άργυρον, μη δε χαλκών, εις τα ζώνα ημών, μη πήραν εισοδών, μη δε διοχιτώνας, μη δε υποδήματα, μη δε ράβδων». Αυτή την αγάπη για της αφιλαργυρίας εβίωσαν οι Άγιοι, που εξάσκησαν στη ζωή τους το λειτουργήμα του ιατρού και μεταξύ αυτών και ο Άγιος Μεγαλομάρτης Παντελεήμων. Η πρακτική του αυτή όμως όθησε πολλούς γιατρούς να τον καταγγείλουν και να υποδείξουν στον άκτορα πως είναι χριστιανός. Έτσι συνελήφθη και οδηγήθηκε στον αυτοκράτορα. Εκεί κλήθηκε να θυσιάσει τα είδωλα και να αφαιθεί ελεύθερος. Ο ίδιος όμως αρνήθηκε, λέγοντας πως δεν θα θυσιάσει σε ψεύτικους θεούς. Τότε μπροστά του έστειλαν ένα παράλυτο ώστε να το θεραπεύσει. Είτε αυτός είτε οι ιερείς των ακτόρων, για να φανεί ποιος είναι ο αληθινός Θεός. Ο Άγιος Παντελεήμων θεράπευσε τον παράλυτο, κάτι που προξένησε μεγάλη κατάπληξη. Παρ' όλα αυτά, ο αυτοκράτορας θέλησε και πάλι να το μεταπείσει. Ο Παντελεήμων αρνήθηκε και οδηγήθηκε στο μαρτύριο. Ο Άγιος βασανίστηκε σκληρά και με διάφορους τρόπους. Όμως δεν υπέκυψε στις πιέσεις, αφού ο Κύριος εμφανίστηκε μπροστά του με μορφή του πνευματικού του Ερμόλαου και του έδωσε θάρρος. Άλλοτε έκαιγαν το σώμα του με πυρσούς, άλλοτε το μαστίγωναν και άλλοτε του έριχναν καυτό λάδι. Σε πολλές από τις περιπτώσεις όμως τα μαρτύρια δεν του προξενούσαν πόνο. Έτσι για να τον θανατώσουν τον έριξαν στα θηρία, αυτά όμως δεν τον έβλαψαν. Τελικά αποφασίστηκε να τον αποκεφαλίσουν.
Μόλις ο Δήμιος άπλωσε το σπαθί του για να κόψει το κεφάλι του Αγίου, το σπαθί λύγησε και το σίδερο έλειωσε σαν κερί. Μπροστά σε τέτοιο θαύμα και οι παραβρισκόμενοι στρατιώτες έγιναν χριστιανοί. Τότε ο Άγιος εκουσίως παραδόθηκε στο μαρτύριο. Λέγεται ότι από την πληγή του έτρεξε γάλα και το δέντρο της ελιάς που τον είχαν δέσει καρποφόρησε ξαφνικά. Το θαύμα έγινε για να δείξει ο Θεός το πόσο μεγάλος Άγιος είναι ο Παντελεήμονας. Αφού πριν μαρτυρήσει, φωνή από τον ουρανό του έδωσε αυτό το νέο όνομα. Η μνήμη του εορτάζεται στις 27 Ιουλίου.